Ο ΣΥΡΙΖΑ. Τι να πει κανείς για αυτό το κόμμα? Ένα κόμμα 12 συνιστώσεις. Η κάθε συνιστώσα διαφορετική. Σε κάποια συμφωνούν, σε κάποια διαφωνούν ριζικά, ριζοσπαστικά. Συνασπισμός ριζοσπαστικών συνιστωσών θα πρέπει να λέγεται. Δεν με πείθει. Δεν με πείθει. Και δεν με πείθει γιατί δεν μπορείς να στηρίξεις τον παράδεισο που προσφέρεις απλόχερα σε χάρτινα πόδια. Ξέρεις ότι κάποια στιγμή θα καταρρεύσεις, θα πέσεις, θα βουλιάξεις. Ωστόσο όμως, αυτόν τον παράδεισο με τα χάρτινα πόδια μας παρουσίασε προεκλογικά. Και μας τον παρουσιάζει ακόμα και τώρα για τις εκλογές που έρχονται, τις δεύτερες. Ευαγγελίζεται κάτι καινούριο? Καταγγελία του μνημονίου. Μα καταγγελία του μνημονίου σημαίνει έξω από την Ευρώπη, έξω από το ευρώ. Τι ευαγγελίζεται? Αυτό δεν είναι ευαγγελίζεται. Αυτό είναι κάτι άλλο. Τώρα, επίσης λέει ότι πεθαίνει, υποτίθεται, το παλαιό για να γεννηθεί το καινούριο. Μα πώς πεθαίνει το παλιό όταν το χρησιμοποιείς για να φτιάξεις το καινούριο? Πώς πλασάρεις τον εαυτό σου, το πω πιο απλά, με ένα υλικό το οποίο έχει δοκιμαστεί και είναι η αιτία της κακοδαιμονίας μας, και μιλάω για το ξαναζέσταμα του βαθέως Πασόκ. Πώς μπορείς να το λες αυτό και να λες ότι αυτό είναι το καινούριο? Μάλλον δουλεύεις τον κόσμο και δουλεύεις τον κόσμο που σε εμπιστεύτηκε και που ήρθε από το Πασόκ και σε ψήφισε. Αλλά ο κόσμος δυστυχώς ακόμα είναι θυμωμένος. Αλλά φοβάμαι ότι ο θυμός δεν είναι η λύση. Δυστυχώς δεν είναι η λύση. Αυτά.